Λοιπόν, για όλα αυτά που σας έλεγα πριν, που μιλούσαμε πριν, όλες αυτές τις εξελίξεις, ένας από τους πιο έμπειρους που τον προτιμούμε εδώ στη Θεσσαλονίκη και παλαιότερα και τώρα που μιλάει τέλος πάντων και λέει αυτό που σκέφτεται, εντάξει, όταν, ανάλογα και με τα πρόσωπα που συζητάς βέβαια, είναι ο Βασίλης Χατζιοποστόλου, είναι εδώ κοντά στο δικό μας το χωριό, είναι άλλο χωριό, είναι από το Κιλκής. Τι κάνετε, κύριε Χατζιοποστόλου? Γεια σας, Χριστός Ανέστη. Αληθώς, Ανέστη, αληθώς. Είμαι καλά. Στο χωριό? Και χαίρομαι στο χωριό και χαίρομαι που είσαι πιστός θαυμαστής αυτό που κάποιος είπε, ότι στην Ελλάδα ζηλεύουμε τη γίδα του γείτονα. Βέβαια. Το παράδειγμα που έφερες τώρα για Τριφεράρι. Ποτέ, κύριε Χατζιοποστόλου, εγώ τους θαυμάζω. Εντάξει. Αν ήμασταν έτσι στην Ελλάδα θα ήμασταν και διαφορετικοί, αλλά δυστυχώς δεν είμαστε όλοι έτσι. Δεν λέω, από μέσα μου δηλαδή δεν με έφαγε όταν την είδα τη Φεράρι σήμερα το μεσημέρι που ερχόμουν εδώ στο ραδιόφωνο να πω γαμώ το, δεν την έχω εγώ, γαμώ και την έχει αυτός. Έλεγα μπράβο το μάγκα και ήθελα να πάω δίποτε τον δω και να τον πω μπράβο. Για λίγο δεν κατέβασα το παράθυρο και να τον πω μπράβο. Ναι. Τι κάνετε? Εδόξα τω Θεώ. Να ρωτήσω τώρα έτσι χαλαρά, σαν να ήμασταν έξω και να μην είμαστε στο ραδιόφωνο. Τώρα εσείς είστε εκτός ΕΠΟ, έτσι? Από το 12. Οκτωβρίου του 12. Το 12. Όμως θέλετε να ξαναμπείτε, έτσι δεν είναι? Να ξανασχοληθείτε. Βεβαίως. Γιατί? Θέλω να πω, δεν το βρίσκω κακό, αλλά γιατί δεν μπουχτίσατε τόσα χρόνια, κύριε Χατζιαποστόλου? Δεν βαρεθήκατε τόσα χρόνια με όλα αυτά να ασχολείστε? Είναι πολύ το ερώτημά σου και η αγωνία σου, να το πω σε εισαγωγικά. Με βρίσκω σύμφωνο. Περιέργεια, όχι αγωνία. Πολλούς τους τρώει περιέργεια. Όμως εγώ θα πω κάτι. Τις καινούργιες εκκλησίες τις στολίζουν με παλιές εικόνες. Και πάνε οι κυρούλες και προσεύχονται στις παλιές εικόνες. Γιατί αν βάζεις μια καινούργια εικόνα δεν έχει αξία. Ναι. Εάν λοιπόν δεν υπάρχει και κάποιος παλιός μέσα στην Ομοσπονδία την καινούργια που πάει να στηθεί, νομίζω ότι δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε τριοφροσύνη και δεν ξέρω τι μου γίνεται, αλλά νομίζω ότι τώρα στα 66 μου να βγω στην εφεδρεία είναι λίγο δύσκολο. 66? Βέβαια, 66? Ναι, έχω χορτάσει όμως, έτσι. Αλλά αν σκεφτείς ότι αυτοί που είναι σήμερα διοίκηση είναι όλοι τους 2-3 χρόνια μεγαλύτεροι από μένα, και αν αυτοί που είναι στην κυβέρνηση, ο μικρότερος υπουργός είναι στη δικιά μου ηλικία, λοιπόν, όπου καταλαβαίνεις, δεν μπορώ να θεωρήσω τον εαυτό μου απόμαχο. Όχι, δεν είπα απόμαχος, είπα ότι θα επανέλθω. Αλλά αυτή τη κυβέρνηση, κύριε Χατζιαποστόλου, μας παρουσιάστηκαν όταν ο κόσμος τους εξέλεξε, μας παρουσιάστηκαν ότι είναι οι νέοι. Και στην πορεία οι υπουργοί και τα λοιπά, αυτοί που μπήκαν είναι όλοι συμπέθεροι. Τι συμπέθεροι, μεγαλύτεροι από μένα. Ναι, όλοι. Εκεί που βλέπαμε νέους και λέγανε, ξέρω, με το ΣΥΡΙΖΑ καινούργια, νέα γενιά κτλ. Νέος, βλέπουμε ο ένας πιο συμπέθερος από τον άλλον. Απλά, Γιώργο, για να επανέλθω στο θέμα αυτό, είναι ότι θα είμαι μόνος παλιός, δεν θα υπάρχει κανείς άλλος στο νέο σχήμα. Ο μόνος παλιός, από την παλιά φρουρά δηλαδή, δεν θα υπάρχει άλλος. Δεν θα υπάρχει. Όλα τα παιδιά που θα αποτελέσουν, που θα σχηματίσουν αυτό το καινούριο σχήμα, θα είναι και μικρότεροι σε ηλικία, αλλά και πάνω απ' όλα είναι πιο νέοι στο ποδόσφαιρο. Ποιος θα ηγείται? Αυτό δεν το έχουμε αποφασίσει ακόμα. Ακόμα πότε? Πιστεύω ότι ενδεχομένως και μέσα στο Μάιο να μην γίνει, παρά το γεγονός ότι το υποσχεθήκαμε αυτό. Ναι. Να πάμε ενδεχομένως μετά τη Γενική Συνέλευση, και ίσως είναι και καλή σκέψη αυτή, να βγούμε τώρα με μια διακήρυξη μέσα στο Μάιο, και από εκεί και πέρα μέσα στο μετά τη Γενική Συνέλευση να κοιτάξουμε να ξανασυναντηθούμε και να βγάλουμε τον μπροστάρι μας, να πω έτσι. Φαβορί ποιοι είναι ή ποιος είναι? Εγώ. Ξέρω εγώ ποιος. Θα το δούμε. Εσείς θα θέλατε? Δεν ξέρω, άμα προκύψει, γιατί όχι, για την ιστεροφημία μου να κάνω μια τετραετία πρόεδρος κι εγώ, αν και δεν είμαι στις προθέσεις με αυτό το πράγμα. Ναι. Αλλά θα βοηθήσω με όλες τις δυνάμεις μου και με όλη μου την πείρα να φτιάξουμε κάποια πράγματα, να τα επαναφέρουμε. Γιατί όσο και αν κατηγορούν τη διοίκηση του Βασίλη του Γκαγκάτση, δεν μπορεί να την ακουμπήσει κανείς τους. Και βέβαια έχει κάνει τραγικά λάθη, αλλά έχει κάνει τόσα πολλά στο ελληνικό ποδόσφαιρο που δεν μπορεί να τα καταλάβει κανείς. Δεν μπορούν να τα συνειδητοποιήσουν. Βέβαια δεν κάναμε αυτά που
Ενδεχομένως ήθελα και εγώ και φώναζα. Ξέρω αυτό που είπε ο Υπουργός, η Δανική να πηγαίνω στη Β' Εθνική. Εγώ το λέω από το 2004-2005. Ναι. Δεν με ακούγαν όμως τότε. Γιατί εντάξει, δεν σημαίνει ότι επειδή ήμουνα το δεύτερο βιολί μαζί με τον Βασίλη τον Καγκάτση, σημαίνει ότι μ' άκουγε ο Βασίλης πάντα εμένα, έτσι. Και πολλές φορές τα σπάγαμε και μαλώναμε και μπουνιές παίζαμε, αλλά τι να κάνουμε. Το ποδόσφαιρο αυτά έχει. Ναι, τα έχει, αλλά το θέμα είναι ότι όλα αυτά τα χρόνια, κύριε Χατζηποστόλου, δεν βλέπω και τίποτα εγώ να πηγαίνω προς το καλύτερο. Μην φτάσουμε δηλαδή στο σήμερα, και όταν λέω στο σήμερα κυριολεκτό, δηλαδή αυτά που γίνανε από χθες και φτάσαμε μέχρι και πριν από λίγη ώρα που αποφασίστηκε η αναβολή του τελικού. Αυτά, τέλος πάντων, επιτρέψτε μου να χρησιμοποιήσω τη λέξη, ξεφτιλίκια είναι αυτά. Δηλαδή είναι ντροπή όλο αυτό το πράγμα που γίνεται. Αν πείτε τώρα. Με πιάνει σαν ενημέρωτο, γιατί δεν έχω ενημέρωση ιντερνετική. Αν ανεβλήθη πραγματικά ο τελικός ανεβλήθη. Ναι, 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 πριν από λίγο. Λέει και καλά απόφαση αστυνομίας και τα λοιπά. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Γιατί είναι απόφαση, λέει, του Υπουργού. Ξέρω εγώ, επειδή η αστυνομία δεν εγγυήθηκε, χρειάζεται, λέει, κάποιες δυνάμεις λόγω των απεργιακών κινητοποιήσεων και επειδή θα είναι 300 άτομα στο τελικό, αφού έτσι σχεδόν και κλεισμένο το θυρών θα ήταν το παιχνίδι το αυριανό. Να μην σκοτωθούν μεταξύ τους. Ναι, να μην σκοτωθούν μεταξύ τους. Και ας σκοτωθούν, θα γλιτώναμε κιόλας. Αυτοί που θα είναι μέσα είναι αυτοί που διοικούν. Ας σκοτωθούν μεταξύ τους, να γλιτώσουμε. Να γλιτώσουμε από τότε. Από αυτούς. Αυτούς δεν θέλουν να προστατεύσουν. Γιατί τους προστατεύουν, αφού αυτούς θεωρούν υπαίτιους για ό,τι γίνεται. Ναι, θα ήταν 200 με προσκλήσεις της ΕΠΟ και από 30 ο Ολυμπιακός και η ΑΕΚ, από 30 άτομα καθένας. Δηλαδή. Ονομαστικά όλοι, έτσι. Από τους 200, οι 110 θα ήταν εκπρόσωποι των ενώσεων, αν πάνε άνθρωποι, γιατί από ό,τι ξέρω πιο πολύ δεν θα πάνε. Ναι. Με το ΆΜΚΑ και με δεν ξέρω τι και δύο και να είναι και σύμβουλοι από κάθε ένωση, ποιος θα πήγαινε. Γιατί να όμως, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο Υπουργός εμένει στο θέμα των μαθητών. Δεν το κατάλαβα. Πώς θα οργανώσει, δηλαδή, μαζέψαν τα σχολεία του Λεκανοπηδίου Αττικής να τα πάει στο γήπεδο. Ναι, αυτό έγινε, δεν ήταν να προκύψει, τέλος πάντων, ήταν να γίνει. Γιώργο, η μόνη του δικαιολογία είναι ότι ενώ είχε συμφωνήσει πράγματι στο κομμάτι της διαιτησίας να το διαιτεύσει ο κύριος Σιδηρόπουλος με τους συνεργάτες που έχει τους διεθνείς μαζί του, εκεί έχει δίκιο. Διότι ναι, αλλά λένε από την ΕΠΟ ότι είχαν αποφασίσει μόνο για τον διαιτητή, όχι για τους δικούς του, για τους βοηθούς, και αυτοί βάλαν άλλους. Ναι, όχι αλλά τους δικούς του, αλλά τους Σιδηρόπουλους. Τους που βάλανε όμως προκλητικά είναι εργαλεία του συστήματος όλοι. Ναι, και μαγιά, το καταγγέλω. Μαγιά πούλησε, για. Μαγιά τώρα δεν μπορεί ο Δημητράκης ο Γουρούτσης που τον είχαμε εμείς στην Επιτροπή και κακώς τον είχαμε, γιατί δεν ακούγανε, δεν με ακούγανε εμένα. Τον βάλανε ένα παρατηρητή του αγώνα και έχουμε έναν Γιώργο Μπίκα απ' έξω, ξέρω εγώ, και δεν ξέρω άλλους παλιούς παρατηρητές με εμπειρία. Γιατί ο Γουρούτσης τι είναι? Ο Γουρούτσης είναι ένας απλός επόπτης αλφα-εθνικής. Ναι. Δεν έπαιξε ποτέ αλφα-εθνική διαιτητής. Ούτε διεθνής ήταν ούτε τίποτε. Βάζεις να κρίνει τον διαιτητή το που παίζει στο EuroLeague. Στο Europa League, πώς το λένε. Και Champions League, ναι. Παρατηρητής του διαιτησίας του αγώνα εννοείται αυτόν. Ακριβώς. Ναι, ναι. Είναι δυνατόν να παρατηρήσει τον Σιδηρόπουλο ο Γρούτσης τώρα? Είναι ντροπή, είναι κατάγγελο, είναι πρόκληση. Εγώ καταγγέλω τον Καραμελίδη που είναι σαν πρόεδρος της Επιτροπής. Είναι γλάστρα τελικά. Αποδεικνύεται ότι είναι μια γλάστρα. Μην τα λέτε. Βορειοαλαδίτης είναι κι αυτός, κύριε. Βρασίνε ότι να είναι. Απεδείχθη ότι είναι γλάστρα. Εγώ πέρσι βγήκα στην Γενική Συνέλευση και τον επένεσα, αλλά φέτος πάει από τον Αλάτο στο άλλο. Δεν ξέρει τι του γίνεται, έχει χάσει τα αυγά και τα καλάδια. Ναι, αλλά είναι εκεί. Έχει χάσει τον έλεγχο, πού να είναι. Ναι, εκεί είναι, άμα δει. Θα φύγει, είναι μέχρι τον Οκτώβριο, τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να το διώξουμε, είναι εκλεγμένος ο άνθρωπος. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά είναι εκεί, δηλαδή αυτός αποφασίζει και τα λοιπά. Ήρθαν άλλοι, ήρθαν ξένοι, ήρθαν Έλληνες κτλ. Ακριβώς, ναι, αλλά θα υποστεί και τις συνέπειες τώρα, διότι αν αυτό αποτελέσει αιτία να υπάρξει γκρέκι για τη χώρα μας. Ο Καραμελίδης θα τα ακούσει. Δεν θα το ακούσει ο Κουντονής. Και θα τα ακούσει. Ποιο Καραμελίδης? Με τον Καραμελίδη αυτές τις μέρες, κύριε Χατζηποστόλου, κανένας δεν ασχολήθηκε. Όλοι με τον. Γιατί να ασχολείται με τον Κυρτζίκη και τον Κουντονή ασχολούνται. Ναι, ο Κυρτζίκης γιατί είναι θεσμικά ο πρώτος, έτσι. Από εκεί και πέρα πιστεύεις ότι ό,τι θέλει ο Κυρτζίκης κάνει. Ο Κυρτζίκης δεν είναι γλάστρα, όπως είπατε τον κύριο Καραμελίδη. Δεν μπορώ να εκφραστώ γιατί είναι φίλος μου. Α, και επειδή τι πειράζει. Ίσα, άμα εκφραστείτε τα. 35 χρόνια μαζί είμαστε στη ζωή, κοινωνικά, οικογενειακά, φίλοι και τέτοια, και τόσο που το πάω κόντρα. Πολύ είναι. Άρα δεν φταίει ο Κυρτζίκης, λέτε, τώρα όσο πιο αντικειμενικά μπορεί. Πίσω του, από τον Γιώργο πίσω κρύβονται ένα σωρό. Ποιοι?
ποιοι, ναι. Το σύστημα ποιοι. Αυτό το σύστημα ποιο είναι, κύριε Χατζηπουστό, το επικαλούνται πολύ γαμότα. Το λιμάνι και τα περίγωρα, τώρα τι, να λέμε πράγματα που τα ξέρουν στον κόσμο, επειδή δεν λένε τα ονόματά τους. Το λιμάνι. Δυστυχώς δεν θέλουν να συνειδητοποιήσουν κάποια πράγματα. Δεν θέλουν να φτιάξουν πραγματικά το ποδόσφαιρο. Δεν έχουν ανάγκη ούτε βοήθεια διαιτητών, ούτε συστημάτων, ούτε να ελέγχουν άλλες ομάδες, ούτε δικατρικές, ούτε δανεικούς, ούτε τίποτε. Έχουν μια ομάδα σούπερ, μια ομάδα από τις καλύτερες στη χώρα μας, την καλύτερη να πω, όχι από τις καλύτερες, και όμως θέλουν να ελέγχουν και το γίνεσθε. Γιατί έτσι μάθανε από παλιά. Μάθανε. Ναι. Δεν λέω εγώ ότι δεν μάθανε, μαθημένοι το βρήκαν το σύστημα, αλλά αυτοί το παρατραβήξανε πολύ. Αυτοί ενδιαφέρονται για το σύνολο του ποδοσφαίρου στη χώρα μας. Για τον Τύρναβο, για την Νέα Σάντα. σε παρακαλώ τώρα, εντάξει. Υπάρχουν και όρια. Για τον Οκτώβριο είναι οι εκλογές, τον Οκτώβριο. Οκτώβριο. Είστε αισιόδοξοι γιατί λένε ότι είναι ντερμπάκι και μάλλον χάνεται λένε. Έτσι λένε. Δέρμπι, μη μου πεις. Έτσι λένε, τι. Έχεις πληροφόρηση καλή. Όχι, καλή δεν έχω, Από αυτά που βλέπω, χάσανε τα αυγά και τα καλάθια έχουν χάσει. Ναι, δηλαδή θα γίνει έκπληξη του outsider. Η ανατροπή έχει γίνει, τελείωσε. Εσάς σας δίνει μεγαλύτερη απόδοση στο κουπόνι. Δηλαδή ότι είστε το outsider. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω, μην ακούς. Ναι. Τελείωσε. Α, δούμε. Και εσείς τι θα προσπαθήσετε να κάνετε. Εμείς πώς θα τα καλύτερα αυτό το χάρι. Θα κάνουμε διακήρυξη σε λίγο καιρό, ναι. Και θα βασιστούμε, ναι. Στις αρχές που πρωτοείπα, ναι. Όταν έγινα πρόεδρος στην ΕΠΣ το 1980, 30 χρονών παιδί. Ναι. Ξέρεις τι έλεγα τότε. Τι. Ισονομία, αξιοπιστία, ίση απόσταση για τα σωματεία προς τη διοίκηση. Αρχές τις οποίες σήμερα τις ψάχνουν ακόμα μετά από 35 χρόνια, 36 πόσα έχει. Ναι. Λοιπόν πιστεύω ότι αυτές οι αρχές επιτέλους πρέπει να εφαρμοστούν. Νόμοι υπάρχουν σκληροί, πολύ σκληροί θα έλεγα, κάποιοι που δεν χρειαζόταν καν να επιβληθούν, αλλά δεν έχουν εφαρμοστεί ποτέ. Και οι πιο ελαστικοί δηλαδή νόμοι στη χώρα μας δεν έχουν εφαρμοστεί ποτέ. Ναι. Και βέβαια εντάξει, είναι πολλά ζητήματα τώρα τα οποία δεν μπορούμε να αναλύσουμε αυτή την ώρα, αλλά πιστεύω ότι εκείνο που πρέπει να κατορθώσουμε να κάνουμε είναι να εμπεδώσουμε στον κόσμο, ναι. Την άποψη, ναι. Ότι το ποδόσφαιρο πια διοικείται αξιόπιστα. Αυτό κατευθύνει, πρέπει να παλέψετε. Κατευθύνει και δεν κατευθύνεται. Αυτό πρέπει να παλέψετε πολύ όμως. Θα παλέψουμε γιατί εγώ πιστεύω ότι τα προσόντα ενός ηγέτη είναι να κατευθύνει και να μην κατευθύνεται. Εάν κατευθύνεται δεν είναι ηγέτης, είναι πιόνι. Ναι. Και σε αυτή τη λογική, εσείς δεν είστε. Σε αυτή τη χώρα, σε αυτή τη χώρα πολλά πιόνια γνωρίσαμε. Εγώ είχα τη φωνή μου, είμαι πάντα αυτό. Όχι, δεν λέω για εσάς προσωπικά. Λέω για το είναι. Ναι, πώς θα το πω, ρε παιδί μου, πώς θα το πω. Το ψηφοδέλτιο, πώς θα το πω. Τώρα μπορεί κάποιοι να μας θεωρούν ότι είμαστε προϊόν μιας συμμαχίας, πώς ναι, τη λένε. Ναι, ναι. Αλλά αυτή η συμμαχία εκπροσωπεί το 70% των φυλάδων στη χώρα. Να μην σου πω και παραπάνω. Έτσι. Πιάσε. Και είναι μια πρωτοβουλία η οποία αναλαμβάνεται και η οποία θα προσπαθήσει. Ο καθένας με τη σειρά του, εγώ το πιστεύω αυτό που λέω, να περιφρουρήσει τα δικά του συμφέροντα. Όμως εμείς, επειδή διαβλέπουμε σε αυτούς ότι και η κοινή τους πρόθεση είναι πραγματικά να γίνει κάτι το καινούριο, πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε. Μάλιστα. Πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε. Μάλιστα. Όσο και αντιδράσουν και να αντιδράσουν και οι ίδιοι, μπορεί να το μετανιώσουν αυτό που κάνανε. Που κάνουν τώρα μπορεί να το μετανιώσουν. Ναι. Γιατί κάποιοι ίσως στο πίσω μέρος του κεφαλιού τους να προβλέπουν σε ίδιο συμφέρον. Ναι. Αλλά θα απογοητευτούν όμως. Με τον κύριο Σαββίδη έχετε συναντηθεί εσείς, κύριε Χατζηποστόλου? 2-3 φορές. Πώς τον ακούσατε? Ποτέ ιδιαιτέρως όχι. Όχι. Με τις συσκέψεις που κάναμε με τους πρόεδρους και μια φορά ιδιαιτέρως. Δηλαδή 2-3 πρόεδροι που ήμασταν. Ναι. Αλλά τις περισσότερες, τις άλλες δύο φορές ήμασταν τη μία δεκα. Τελευταία πότε ήταν τώρα στη γιορτή? Τώρα πάνω. Στη γιορτή, ναι, στη γιορτή. Πώς τον είδατε? Πώς τον ακούσατε? Πώς τον είδα, τον είπα να κατέβει στο Καραϊσκάκι να παίξει, αλλά δεν μ' άκουσε. Α, και εσείς το είπατε, Βεβαίως, εγώ του το είπα πρώτος. Ναι. Εγώ του το είπα. Γιατί μιλούσα την προηγούμενη εβδομάδα με τον κύριο Τζόρτζογλου εδώ στην εκπομπή στο Λίμπερο και μου είπε το ίδιο, ότι και αυτός του πρότεινε. Ναι, και μετά πήρε το λόγο Νίκος και είπε, έχει δίκιο. Γιατί το είπατε αυτό, μια και το έφερε κουβέντα τώρα? Διότι πιστεύω ότι μέσα στα προσόντα ενός ηγέτη
είναι να αναγνωρίζει να κάνει και πίσω καμιά φορά, έτσι. Ναι. Γιατί ήταν λάθος του η δήλωση που είπε να μην κατέβει. Ναι. Το να κατέβαζε την ΚΑΠΑ 20 ναι. θα ήταν μια δήλωση για μένα καλή και να το έκανε στην πράξη, διότι θα τους ξεφτέλιζε σαν σύστημα και ας έτρωγε η ομάδα. Και αυτοί τι θα κάνανε, θα βάζανε στην ΚΑΠΑ 20 που πιστεύουν μπορεί να πήγαινε καλύτερα από τη μεγάλη. Αλλά δεν πιστεύω ότι θα είχε χάσιμο το ποδόσφαιρο από αυτή του την ενέργεια. Και θα το λέγανε και μπράβο. Τώρα που του χρόνου πες ότι ο ΠΑΟΚ πάει καλά. Ναι. Και χάσει το πρωτάθλημα για τους 3 βαθμούς. Ναι. Το τι θα ακούσει ο κύριος Σαββίδης, ένας Θεός το ξέρει. Ναι, τώρα πριν, από λίγο, πριν από λίγο ο ΠΑΟΚ άφησε έτσι, πώς λέμε στα δικά μας, διαρροές από την πλευρά του ΠΑΟΚ ότι θα το κυνηγήσει αυτό τώρα με τους μείον 3, με αυτό το ξεφτιλίκι που έγινε με το τελικό σήμερα και χθες και την απόφαση αυτή. Μήπως, θα, νομικά θα το κυνηγήσει δηλαδή. Και πού το κάνετε νομικά δηλαδή. Να μην τη φάει την διάταξη. Δεν ξέρω, αυτό είναι κομμάτι της νομικής υπηρεσίας. Αλλήτερα να κοιτάνε νομικά, μην τους καλέσει για δυσφήμιση ο εισαγγελέας και ας αφήσουν τα άλλα νομικά. Ναι, νομίζω ότι υπάρχει μια... υπάρχουν κάποιες φήμες για τον εισαγγελέα, υπήρξε μάλλον τις προηγούμενες ημέρες. Εντάξει, τώρα δεν προλαβαίνουν πιστεύω γιατί ήδη τα play-off προκηρυχθήκανε, δεν νομίζω να κάνει ο εισαγγελέας. Σε πάνω απ' όλα είναι και αυτός πιστεύω και φίλαθλος και δεν ξέρω και ποια ομάδα και, στηρίζει. Και του είπατε, εσείς κατέβα να παίξει, έτσι. Βέβαια. Ναι, το είπε εκείνη τη μέρα μετά την άλλαξη πάλι την αποφάση. Μα και μας είπε το εξής ότι... αν αναιρέσω, δεν είπα ότι θα αναιρέσει, ναι. θα πω ότι συμβουλεύτηκα και τους πρόεδρους των ενώσεων. Γιατί ήμασταν 19 πρόεδροι ενώσεων, δεν ήμασταν ένα σχεδιό, έτσι. Ναι. Και πιστεύω ότι σε όλα τα παιδιά υπήρχε αυτή η άποψη. Δηλαδή δεν είναι η κόντρα αυτή με το σύστημα το να μην κατέβεις. Μας αφόπιζε για εμάς και από ορισμένα όπλα που είχαμε. Γιατί να μην κατέβει. Ας το κατέβει. Ναι, κατάλαβα την ομάδα. Αλλά δυστυχώς στον ΠΑΟΚ ακούμε τους συνδέσμους μας, γιατί είμαι και εγώ ΠΑΟΚτσής και δεν το έκοψα ποτέ. Ακούμε τους πικραμένους βετεράνους μας, οι οποίοι μια ζωή είναι πικραμένοι. Την πίκρα. Πραγματικά κύριε Χατζηαποστόλου, πραγματικά. Δηλαδή. Παρακαλώ τώρα, εντάξει. Τώρα έχουν κουράσει και εμένα το λέω συνεχώς, με έχουν κουράσει. Τους αγαπώ όλους, τους είδα σαν ενδάλματα νεότερος όταν πήγαινα. Δεν φταίνε βέβαια, δεν φταίνε μόνο αυτοί. Φταίνε και εμείς που τους κάθε λόγο και λυκάκι. Άμα δεν έχω κάτι εγώ στην εκπομπή μου, ας πούμε, και θέλω να την παλώσω, ας πούμε, θα πάρω ένα βετεράνο, α πούμε και καμιά βλακεία, εσωτερώς θα καταλήξουμε σε παράπονο. Αυτό δεν είναι κακό. Καλά είναι να κάνω. Το παράπονο όμως και η πίκρα όταν βγαίνει από το στόμα τους, να πληγώνομαι. Ναι, έτσι είναι. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, κύριε Καλαγιώργο. Γεια σας. Γεια σας.